Γεια σας! Σε αυτό το βιντεάκι θέλω να σας πω ότι θα δούμε τώρα μία ταινία. Οπότε, αύριο το βραδάκι, λογικά θα κάνω βραδινή ρουτίνα. Και κάποια πρωινή δεν ξέρω θα δω, αλλά λογικά θα ανεβάσω καμιά βραδινή. Λοιπόν, φιλάκια, γεια σας! Γεια σας! Σε αυτό το βιντεάκι θέλω να σας πω ότι θα δούμε τώρα μία ταινία. Οπότε, αύριο το βραδάκι, λογικά θα κάνω βραδινή ρουτίνα. Και κάποια πρωινή δεν ξέρω θα δω, αλλά λογικά θα ανεβάσω καμιά βραδινή. Λοιπόν, φιλάκια, γεια σας! Γεια σας! Σε αυτό το βιντεάκι θέλω να σας πω ότι θα δούμε τώρα μία ταινία. Οπότε, αύριο το βραδάκι, λογικά θα κάνω βραδινή ρουτίνα. Και κάποια πρωινή δεν ξέρω θα δω, αλλά λογικά θα ανεβάσω καμιά βραδινή. Λοιπόν, φιλάκια, γεια σας!